Γεια σας μάγκες, καλώς ήρθατε σε ένα βίντεο μετά από πολύ καιρό. Και θα πάμε να σας δείξουμε τις σκότες. Πάμε. Εδώ πέρα είναι η πάπια και πάμε στις άλλες σκότες. Βάλαμε φαγητό σκότες και πάμε να τις θολώσουμε. Εγώ αυτό το κοτέτσι, παιδιά, το φτιάξα μόνος μου. Ολομόναχος. Δείτε. Όποιος με θυμάται, με θυμάται. Από ένα παλιό βίντεο. Εδώ πέρα είναι η ποτίστρα. Έλα, μπες μέσα. Κάτσε ρε, έχω κολλήσει. Έλα. Κάτσε ρε, έχω κολλήσει. Εδώ πέρα είναι μια καινούργια ποτίστρα που την πήρα προχθές. Να, οι κότες. Είναι λίγο μικρό το κοτέτσι, πρέπει να σκύψει άλλα. Να το φαγητό. Έλα και μέσα. Να, εδώ πέρα, να οι κότες τρώνε. Χθες πήραμε και μια καινούργια κότα. Περιμένετε να σας τη δείξω. Να, εδώ είναι η καινούργια κότα. Πουι. Να τη. Περιμένετε. Έλα, φάει. Περίμενα. Έλα. Τρώει. Όμως οι άλλες κότες και κόκορες που την πήραμε χθες δεν την έχουν μάθει ακόμα. Και αναγκαστικά την ταΐζω εγώ στο χέρι. Επειδή δεν την αφήνω να τρώνε. Και τη μαλώνω. Πείτε μάγκες στα σχόλια άμα θέλετε να πάρω ορτίκια. Εδώ πέρα είναι η ποτίστρα. Πρέπει να τη μάθω να πίνει και από εκεί. Και ο Γιάννης μου υποσχέθηκε ότι θα την αγγίξει αυτήν. Όχι τώρα. Πιο μετά. Είναι καλή κότα. Αλλά είναι μικρούλα. Ξέρω εγώ. Έτσι να κάνω λεπτάκι. Α, οι άλλες κότες τρώνε. Και εκεί πέρα είναι μια κότα, δεν ξέρω γιατί πηγαίνει εκεί. Και αυτή εδώ πηγαίνει εκεί για να μην τη μαλώνουν. Αυτό. Πάμε να σας δείξουμε το μέσα. Μαλώνουν αυτό. Εδώ πέρα είναι το μέσα. Να το μέσα. Αυτό εδώ το ξύλο. Να, εκεί κάθεται. Αυτό εδώ το ξύλο το έβαλα για να κοιμούνται το βράδυ πριν λίγο το είχα βάλει. Εδώ εκεί είναι το νερό. Η φωλιά που κάπως πρέπει να βάλω κάτι για να είναι πιο μαλακά. Εκεί πέρα το φαγητό. Το άλλο φαγητό. Εδώ πέρα κοιμούνται. Και αυτή είναι η κότα μας. Περιμένετε.